όσο μπορούμε πάνω με τη βοήθειά σου το θέμα της αθλητικής βίας, με τη βοήθεια ανθρώπου ο οποίος το παρακολουθεί χρόνια, το έχει εξετάσει, το έχει ακτινογραφήσει και μπορεί να μας πει δύο σοβαρές κουβέντες για να καταλάβουμε και εμείς σε ποιο επίπεδο και σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε στην Ελλάδα. Καλώς ήρθατε, κύριε καθηγητά. Κύριος Κωνσταντίνος Παντελής. Κωνσταντινάκος Παντελής. Αναπληρωτής καθηγητής στο τμήμα Οργάνωση και Διαχείριση Αθλητισμού του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Με έδρα τη Σπάρτη. Με έδρα τη Σπάρτη. Έχουμε πολύ καλή συνεργασία και με τον Αθλητικό Σύνδεσμο, τον ΨΑΤ. Έχουμε κάνει πολλές ημερίδες. Τώρα, κύριε Κωνσταντινάκο, κύριε καθηγητά, βία τη βλέπουμε στα γήπεδα ποδοσφαίρου. Εσείς όμως έχετε διακρίνει ότι υπάρχει βία αυξημένη το τελευταίο καιρό και στα άλλα κλειστά γυμναστήρια και στα άλλα αθλήματα. Ομαδικά αθλήματα και τελευταία μου έρευνα, η οποία παρουσιάστηκε πριν 3 μήνες στο συνέδριο της Ένωσης Κοινωνιολόγων Ελλάδος, για το γυναικείο αθλητισμό, τα ομαδικά γυναικεία αθλήματα, δυστυχώς υπάρχουν πολύ ανησυχητικά φαινόμενα και στο handball, στο πόλο γυναικών και στο βόλεϊ γυναικών. Θα μπορείτε να δείτε, κυκλοφορούν σε βίντεο τι έγινε πριν 20 μέρες στο ημιτελικό στη Θεσσαλονίκη, handball γυναικών, τι έχει γίνει στο πόλο γυναικών. Και μας έλεγε ο Πάνος και πραγματικά είχαμε εντυπωσιαστεί από το γεγονός ότι ακόμα και στην υδατοσφαίρεια έχουμε τέτοια θέματα. Υπάρχει και εκεί παρακόλληση, ας πούμε. Να παρατηρήσω, παιδιά, και θα συμφωνήσει και ο κ. Κωνσταντινάκος, ότι η κρίσιμη μάζα είναι μετακινούμενοι φίλοι, οπαδοί και σωστά των ομάδων, επειδή δημιουργούνται επεισόδια, αντιπαλότητες άλλων οπαδών. Και είναι παράδοξο ίσως ότι είχε προγραμματιστεί η Final Four κυπέλλου Ελλάδας στην υδατοσφαίριση, στο πόλο των ανδρών δηλαδή, στο Δημοτικό Κολυμβητήριο της Νέας Μύρνης, για αυτό το Σαββατοκύριακο. Και με απόφαση της Δημοτικής Αρχής, δεδομένου ότι υπήρξαν διαμαρτυρίες και παράπονα, φοβήθηκαν. Υπήρχε παιχνίδι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού στον ημιτελικό. Και έτσι λοιπόν η Δημοτική Αρχή ανέρεσε την αρχική της υπόσχεση και η Κολυμβητική Ομοσπονδία αναγκάστηκε να μεταφέρει τη διοργάνωση προς το τέλος Μαΐου. Εκεί που θα βρει ένα πιο πρόσφορο έδαφος. Αλλά και αυτό, το handball γυναικών. Αλλά βέβαια δεν είναι οι οπαδοί του handball που δημιουργούν τα επεισόδια. Κύριε Κωνσταντινάκο, τώρα σε αυτό που λέει ο Πάνος και το ακούω και από ανθρώπους έτσι που κουβεντιάζουμε στον δρόμο, λένε και που σταμάτησε ο κύριος Κοντονής το κύπελο, αυτοί θα βρουν κάπου αλλού να μπουν και να τα σπάσουν. Είναι έτσι? Η λύση δεν είναι να σταματήσουμε ή να αντιμετωπίσουμε μόνο νομικά το θέμα. Η λύση είναι να προχωρήσουμε σε παράλληλους μηχανισμούς βελτίωσης υποδομών και προγραμμάτων για τις κοινωνικές ομάδες, κυρίως τους νέους. Αυτό δείχνουν οι έρευνες, ότι οι νέοι προτείνουν αθλητική παιδεία, θέλουν αθλητική αγωγή, θέλουν δραστηριότητες. Σήμερα παρουσιάζεται το καινούργιο βιβλίο «Κοινωνία πολιτισμικών δραστηριοτήτων, αθλητισμού πολιτισμού, αναψυχή στην κοινωνία». Πρώτα συγκεκριμένα είχε κατατεθεί την προηγούμενη εβδομάδα στο Υπουργείο Παιδείας, στον Υπουργό και στον Υπουργό Αθλητισμού και Πολιτισμού. Προτείνουμε συγκεκριμένες μεθόδους και προγραμματισμούς στα κλειστά σχολεία τα απογεύματα, στις παιδικές χαρές, στους ελεύθερους χώρους, στους δημοτικούς χώρους και αθλητικούς. Υπάρχουν κλειστοί χώροι και υπάρχει εισιτήριο που αποτρέπει τους νέους να συμμετάσχουν. Χωρίς αντίδοτο της κίνησης σωματικής εκτόνωσης, αυτό λένε οι νέοι, το πάθος που έχουν, τα συναισθήματα για τις ομάδες τους, εάν δεν υπάρξει και μία άλλη μορφή δραστηριοποίησης σωματικής, σήμερα με την τεχνολογία, με τα κοινωνικά δίκτυα, είναι όλη τη ημέρα. Οι βασικές αιτίες, γιατί για να κάνει κανείς μια θεραπεία ή μια πρόληψη, ας πούμε, πρέπει να ξέρει να έχει αναλύσει πάρα πολύ βαθιά το φαινόμενο και τις αιτίες του. Οι βασικές αιτίες για εσάς, πια που αντιμετωπίζετε κοινωνικά την ερμηνεία του φαινομένου, ποιες είναι? Οι 4 έρευνες πανελλαδικές, στον αντρικό πληθυσμό, τον ανταγωνιστικό του πρωταθλητισμού, στον γυναικείο ανταγωνιστικό, στους 163 δημοσιογράφους αθλητικούς και πολιτικούς και μία τελευταία που γίνεται τώρα σε εξέλιξη στα πλαίσια υποψήφιου διδάκτορα, δείχνουν όλοι ότι το πρόβλημα εστιάζεται στους παράγοντες, πρώτα απ' όλα, αθλητικούς της διοίκησης των ομοσπονδίων και αυτά, που εδώ υπάρχει λύση, αλλά χρόνια την έχουμε εντοπίσει. Θεωρείτε δηλαδή ότι εκτρέφουν οι ίδιοι παράγοντες? Υπάρχει ένα κατεστημένο, εισαγωγικά, υπάρχει ένας τρόπος που έχει διαμορφωθεί το παραγωγικό σύστημα, το οποίο νομικά μπορεί να αλλάξει και να δοθεί μια άλλη λύση. Το δεύτερο είναι οι παράγοντες των ομάδων. Εκεί εστιάζεται το βασικό πρόβλημα. Θα έλεγα όμως και 2 παράμετροι που δείχνουν τα αποτελέσματα των ερευνών. Εστιάζουμε στο πρόβλημα της πολιτικής σχέσης, των πολιτικών και των σχέσεων που έχουν με τον αθλητισμό, τον πρωταθλητισμό κυρίως, και ένα κομμάτι δείχνει και το χώρο των μαζικών μέσων ενημέρωσης. Αυτά είναι τα δείγματα που βγαίνουν από τις τάσεις απόψεις των κοινωνικών ομάδων ηλικιακά, κατά φύλο και μορφωτικό επίπεδο και στις πανελλαδικές έρευνες στρωματοποιημένες. Και οι προτάσεις είναι ότι πρέπει να περάσουμε σε μια αθλητική παιδεία τόσο στην εκπαίδευση όσο στην κοινωνία
και να δούμε τον αεραστεχνικό αθλητισμό με μια άλλη αντίληψη. Θέλω να σας επισημάνω ότι στον αεραστεχνικό αθλητισμό σήμερα στην επαρχία είναι πολύ χειρότερα πράγματα και κινδυνεύουμε να θρηνήσουμε εκεί. Θρηνήσαμε και θύματα, κύριε καθηγητά. Το ξέρω. Αλλά σας λέω, εντοπίζω ότι δεν είναι μόνο στον πρωταθλητισμό και μόνο στον αντρικό αθλητισμό. Είχαμε και ένα νεκρό πέρσι σε αγώνα μικρής κατηγορίας στο ποδόσφαιρο. Παιδιά, είναι θέμα βούλησης. Πολιτικής βούλησης και αποτελεσματικότητας. Όσον αφορά την αντιμετώπιση του φαινομένου βίας, δηλαδή. Αν τυχόν δεν υπάρξει συνεργασία σε επίπεδο θεσμών, πολιτείας, υπουργείων, δικαιοσύνης, οικονομικών και πολιτισμού, το πρόβλημα βεβαίως, προφανώς, δεν αντιμετωπίζεται. Πρέπει να επιταχυνθούν. Παράδειγμα μας πάνω είναι, ως παράδειγμα το φέρνουμε τόσα χρόνια, το τι έκανε η Θάτζερ στην Αγγλία με τους χούλιγκανς. Ακριβώς, και με την έξοδο. Αυτό το μοντέλο, επειδή δοκιμάζουν διάφορα μοντέλα σε αυτόν τον τόπο, αυτό το μοντέλο αντιμετώπισης ταιριάζει σε εμάς? Δηλαδή τους χουλιγκάνους, άμα τους εντοπίζουμε, μπορούμε να τους στέλνουμε όταν η ομάδα τους παίζει στο αστυνομικό τμήμα και να βλέπουν τον αγώνα από την τηλεόραση ή να μην το βλέπουν καθόλου? Αυτά είναι θέματα καταστολής. Θέλω να ρωτήσω κάτι τον καθηγητή, μια και το συζητάμε. Υπάρχει ένταση της οπαδικής συμπεριφοράς, ένταση της οπαδικής συνείδησης? Και αν υπάρχει, πού οφείλεται αυτό? Είναι καθαρά πολιτισμικό, έτσι. Είναι καθαρά πολιτισμικό. Δηλαδή είναι θέμα καλλιέργειας. Είναι εξέλιξη της ελληνικής κοινωνίας. Εγώ το παρακολουθώ από το 1983, ήμουν επιστημονικός συνεργάτης στο Υπουργείο Γενιάς. Είχαμε διαμορφώσει τα προγράμματα του μαζικού αθλητισμού, τα είχαμε διαχειριστεί σε όλη την κοινωνία, σε όλες τις κοινωνικές ομάδες. Υπήρχε τεράστια απόξη, αυτά χαθήκανε. Σήμερα οι νέοι δεν έχουν καμία δραστηριοποίηση. Δεν μπορούν να εκτονωθούν πολιτισμικά σε οποιαδήποτε δραστηριότητα. Το φαινόμενο της Θάτζερ που λέτε, εγώ αυτή τη βδομάδα έχω επισκέπτη καθηγητή από την Ιταλία, δίδαξε στη Σπάρτη προχθές, είναι εδώ κοινωνιολόγο και μου μιλάγαμε το φαινόμενο της Ιταλίας. Έχουν αρχίσει να το ελέγχουν. Αλλά όχι μόνο θεσμικά. Με νόμους δεν λύνονται τα κοινωνικά ζητήματα. Έχουν γίνει πολλοί νόμοι. Γιατί δεν το αντιμετωπίσανε? Αντιμετωπίστηκε στην Αγγλία σε ένα χρόνο, μόνο με τους νόμους, μόνο με αυτά τα μέτρα, νομίζω. Καλά, απαγόρευσε και τη συμμετοχή των ναι, αλλά και εδώ καταργήθηκαν τώρα και οι σύνδεσμοι. Έγινε ονομαστικό. Εμείς έχουμε μελέτη κάτω για το ηλεκτρονικό εισιτήριο, έχουμε μελέτες από άλλους συναδέλφους, κάναμε για το στοιχηματισμό, έχουμε μελετήσει με συνεργασία και με το ΨΑΤ και με τη Super League. Προτείνουμε, αλλά δεν μας ακούει κανένας. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει και ότι είναι μια καταφυγή συλλογικότητας για κάποιες μερίδες νεολαίας. Έτσι, γιατί δεν υπάρχουν άλλες συλλογικότητες. Γι' αυτό προτείνω το αντίδοτο της άλλης συλλογικότητας. Υπάρχει μια καταφυγή συλλογικότητας. Ακριβώς αυτό. Για πολύ μεγάλες μερίδες νεολαίας. Δεν βρίσκουν συλλογικότητα, γι' αυτό προτείνω να δημιουργήσουμε συλλογικότητες στις τοπικές κοινωνίες που θα έχουν αυτές τις μορφές. Είναι πολύ εύκολα. Έχουμε εγκαταστάσεις κλειστές. Μπορούμε με τρόπο που έχει μελετηθεί πώς μπορούν ακριβώς να διοχετευτούν αυτές οι δράσεις, να οργανωθούν και εμείς ως γονείς, εγώ ως γονέα πληρώνω 50 ευρώ στο παιδί μου να κάνει ένα άθλημα. Με 10 ευρώ ένα σύλλογο γονέων και δαιμόνων που το έχουμε δοκιμάσει στον Πειραιά, μπορούμε να έχουμε 3-4 εκπαιδευτές, τα παιδιά μας 4 με 8 να βρίσκονται μέσα στον χώρο του σχολείου, να έχουν τη μουσική τους, το σινεμά τους, τα αθλήματά τους, τα πάντα. Γιατί να μην γίνουν αυτά? Αυτό είναι η μια πτυχή, παιδιά. Απ' την άλλη υπάρχει η έλλειψη ισονομίας, υπάρχει η αναξιοπιστία, υπάρχει η αμφισβήτηση των πάντων. Οπότε ο οπαδός έχει λόγους ή κίνητρα να ενεργήσει έτσι. Η δικαιοσύνη θα πρέπει να απονέμεται με ταχύτερους ρυθμούς. Έχουμε δύο σημαντικότατες υποθέσεις. Το Κοριόπολης, οι στημένοι αγώνες του 2011, μέσα στον Απρίλιο είναι προγραμματισμένοι, έχει οριστεί δικάσιμος στο τριμελές εφετείου κακουργημάτων. Προσάγονται 85 παράγοντες του ποδοσφαίρου. Η υπόθεση εκκρεμεί από τότε, χρειάστηκαν 5 χρόνια για να ολοκληρωθεί και υπάρχουν αδικήματα της δωροδοκίας, της δωροληψίας, του στισχήματος, της άσκησης βίας και άλλη μια υπόθεση εγκληματικής οργάνωσης πάλι, με μόνο η δικογραφία για την πρώτη είναι περίπου 90.000 σελίδες. Και οι αποκρυπτογραφήσεις που έγιναν από τον κοριό της ΕΕΠ είναι δεκάδες μάλλον τα CD και είναι πάνω από 30-40.000 οι σελίδες με τις συνομιλίες. Και είναι σημαντικοί παράγοντες του ποδοσφαίρου. Όλα αυτά θα πρέπει να ξεδιαλύνονται, να απονέμεται δικαιοσύνη και εν πάση περιπτώσει να αποκαθίσταται η ισονομία. Αυτή είναι μία πλευρά όμως. Θα πρέπει να δούμε και την άλλη πλευρά της οργάνωσης, των δραστηριών. Εδώ είναι ο ρόλος της πολιτείας, εδώ είναι το Υπουργείο Παιδείας, του πολιτισμού, αθλητισμού. Να μπούμε σε. Για να δούμε πώς σχετίζεται αυτό με την οικονομική κρίση, αν υποτεθεί ότι υπάρχει. Έχετε
μια εικόνα έτσι της ταξικής διαστρωμάτωσης των ανθρώπων που έχουν... Ναι, μορφωτικά φαίνεται μια διαφοροποίηση ως προς τις αιτίες, τους παράγοντες που δίνουν οι κατέχοντες στο πτυχίο ανωτά της σχολής με αυτούς που είναι πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και στους νέους με ηλικιακά μέχρι 35 από αυτούς που είναι από 35 μέχρι 60. Αυτό είναι ταξικό και σε επίπεδο γεωγραφικής διαστρωμάτωσης. Βλέπουμε από τη Βόρεια Ελλάδα στην Νότια κάποιες διαφοροποιήσεις και κυρίως στα αστικά με τα αγροτικά μέρη. Αλλά σας επισημαίνω ότι στην επαρχία τα πράγματα έχουν αρχίσει να εξελίσσονται ανησυχητικά. Βεβαίως. Και δεν φαίνονται, δεν καταγράφονται. Και ίσως και εσείς, η κρατική τηλεόραση έχει αρχίσει να παίζει ένα σοβαρό ρόλο με το δεύτερο κανάλι που δείχνεται και γυναικείο αθλητισμό και με άλλες εκδηλώσεις. Είναι αναγκαία η παρέμβαση. Σήμερα στις 6:30 έχουμε τον τελικό του κυπέλου γυναικών στο βόλεϊ που γίνεται στην περιφέρεια Στοιχείο. Και όλα πάνε καλά. Βλέπω από την επαρχία είναι πραγματικά η παρέμβαση κρατικής τηλεόρασης να δώσει ένα άλλο στίγμα το τι συμβαίνει στην ελληνική πραγματικότητα. Και οι αθλητικές εκπομπές να βελτιωθούν και να έχουν και ανθρώπους που από τον πολιορκητισμό, από τον αθλητισμό να μιλήσουν, όχι μόνο προπονητές και αθλητές. Κύριε Κωνσταντινάκο, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάνω. Καλή συνέχεια, παιδιά. Και πάμε σε ένα διάλειμμα για να γυρίσουμε να μιλήσουμε λίγο πιο πολιτικά στην συνέχεια.